Γεια σας! Είμαστε εδώ για άλλο ένα Σάββατο με ένα άλλο βίντεο μάθημα. Σήμερα θα απαντήσουμε μία ερώτηση από τη μαθήτριά μας Αναστασία, η οποία μας ρώτησε τι σημαίνει η λέξη καρπός και πώς χρησιμοποιείται στα ελληνικά. Ο καρπός λοιπόν μπορεί να είναι διάφορα πράγματα στα ελληνικά. Πάμε να εξηγήσουμε τη λέξη. Η λέξη καρπός λοιπόν είναι καταρχάς ένα τμήμα του σώματος. Είναι αυτό εδώ. Είναι το μέρος μεταξύ της παλάμης και του κυρίως χεριού, το μέρος που ενώνει τα δύο. Εκτός όμως από το μέρος αυτό του σώματος, η λέξη αυτή έχει και μία εντελώς διαφορετική σημασία. Πάμε να δώσουμε κάποια παραδείγματα. Λέμε για παράδειγμα, το μήλο είναι καρπός της μηλιάς. Η καρπή αυτού του δέντρου είναι πολύ νόστιμη. Η λέξη λοιπόν αυτή χρησιμοποιείται για να περιγράψει το προϊόν ενός φυτού στο τελικό στάδιο της εξέλιξής του. Έχει δηλαδή μια εντελώς διαφορετική σημασία σε σχέση με την πρώτη περίπτωση. Τέλος, καρπός μπορεί να είναι το προϊόν μίας ανθρώπινης δραστηριότητας. Για παράδειγμα λέμε, το φεστιβάλ αυτό ήταν καρπός της συνεργασίας πολλών ανθρώπων. Η επιχείρηση άρχισε επιτέλους να αποδίδει καρπούς, δηλαδή η επιχείρηση άρχισε να έχει κέρδη. Αυτά είχαμε για σήμερα. Ένα σύντομο μάθημα, αλλά αρκετά σημαντικό πιστεύω. Ελπίζω να κατάλαβε τώρα η Αναστασία τη χρήση αυτής της λέξης και να μπορεί να την χρησιμοποιήσει όταν βρίσκεται στην Ελλάδα. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους εσάς που μας παρακολουθείτε. Τα λέμε σύντομα. Γεια χαρά!